Καλησπέρα σε όλους, Σάντο εδώ και καλώς ήρθατε στην πρώτη μεγάλη σειρά του καναλιού μας, η οποία είναι Minecraft Survival, από ό,τι βλέπετε οι ίδιοι στις οθόνες σας. Λοιπόν, είμαι ο Σάντο από τους TechDive Gamers και σήμερα ξεκινάμε αυτή την καινούργια σειρά, η οποία θα μιλήσω μετά για αυτή. Τα πρώτα πράγματα τα οποία θα ήθελα να πω στο σημερινό βίντεο είναι, πρώτον, ευχαριστώ πάρα πολύ για το support το οποίο μου δείξατε στο πρώτο βίντεο, καθώς και τόσο με τον αριθμό των views, με τον αριθμό των likes, όσο και με τον αριθμό των subscribes που πήρα μόνο από το πρώτο βίντεο. Αυτό ήταν ένας καταπληκτικός αριθμός, ο οποίος με έκανε να ξανασκεφτώ την απόφασή μου. Η απόφαση μου ήταν να σταματήσω το YouTube, αλλά αυτός ο αριθμός με οδήγησε στο σημερινό βίντεο, καθώς και με οδήγησε στην απόφαση να συνεχίσω, επειδή από ό,τι βλέπω, ναι, πολλοί από σας παρακολουθείτε το βίντεο μου. Λοιπόν, το δεύτερο πράγμα το οποίο θα ήθελα να πω είναι, θέλω να απολογηθώ για το λόγο για τον οποίο είχα να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο, ο οποίος οφείλεται σε διάφορα προβλήματα τα οποία είχα, τόσο με το σχολείο κυρίως, εξετάσεις και αυτά, όσο και με ένα πρόγραμμα recording. Όταν λέω πρόγραμμα recording εννοώ OBS, Fraps, Bandicam, αυτά. Το Bandicam δεν λειτουργούσε καταρχήν, το OBS δεν λειτουργούσε, το Fraps έκανε μεγάλα βίντεο. Κατέβασα τελικά το Premiere και τώρα Fraps, απλά Fraps. Λοιπόν, όσον αφορά τη σειρά, σήμερα σε αυτό το βίντεο βασικά μπορεί να με ακούτε λίγο κουρασμένο, επειδή πριν από καμία ώρα κάναμε live stream με τους Future Gamers, το Captain Boys και το Tech Captain Ghost, όπου παίζαμε Pixelmon και LOL, και γι' αυτό ίσως να με ακούτε λίγο κουρασμένο σήμερα. Τι κάνει αυτό το γουρούνι? Φύγε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, όσον αφορά τη σειρά, η σειρά θα διαρκέσει σίγουρα όσο καλοκαίρι απομένει. Ναι, γιατί δεν μένει πάρα πολύ. Αλλά ναι, θα διαρκέσει όλο το καλοκαίρι που απομένει πάλι. Τι? Ναι. Μάλιστα. Τι έχουμε εδώ? Ψήνομαι, αλλά έχω FPS drops και δεν θέλω να παίζω μέσα. Και δεν έχω και φαΐ. Τι κάνω? Είδα κάτι κοτούλες απ' έξω, οι οποίες κοτούλες με αυτό το resource που βρίσκεται στο description. Οι κοτούλες είναι σαν γαλοπούλες εδώ. Και έχουν φάση. Από ότι αυτό που πήγα να πω, χρησιμοποιώ το Ovos Resource Pack, το οποίο θα βρίσκεται στο description, επειδή δεν σας θέλω να με πειρίζετε πάλι στα σχόλια. Έχω ένα ακόμα resource pack, το οποίο είναι το Full of Life, που θα το δείξω μάλλον σε επόμενο επεισόδιο, γιατί δεν θέλω να αλλάξω το resource pack και να κολλήσει γη. Επίσης δεν ξέρω πόσο δυνατά είναι το sound, το μικρόφωνο. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια κατά πόσο ακούγομαι, το μικρόφωνο βασικά. Τώρα αυτό που θέλω να πω είναι η σειρά. Βρήκα call κατά τύχη. Θα διαρκέσει γύρω στα 30 επεισόδια, 30 με 35. Έχω ήδη σκεφτεί τι builds θα κάνω, τα οποία builds θα σχετίζονται με το main στόχο της σειράς, καθώς και με τους δύο διαφορετικούς στόχους. Ο main στόχος της σειράς, γιατί η σειρά είναι κυρίως building, το λέω από τώρα ότι η σειρά είναι κυρίως building, δεν θα δείτε δηλαδή mining παρά μόνο στο επόμενο επεισόδιο. Ο main στόχος της σειράς είναι να κτίσουμε τη medieval αυτοκρατορία μας. Αυτοκρατορία, εντάξει, βαριά λέξη, αλλά ναι, θα είμαι αυτοκράτορας, βασιλιάς. Οι δύο δεύτεροι στόχοι, main ήταν αυτό που είπα, οι δύο δεύτεροι στόχοι είναι, νούμερο 1, Ender Dragon, κλασικά σε όλες τις σειρές Minecraft Ender Dragon υπάρχει. Συγγνώμη που δεν βλέπετε τη τύφλα σας. Ναι, αυτό που είπα, Ender Dragon. Και το μεγάλο challenge είναι το Wither, όπου για να σκοτώσουμε Wither θα πρέπει να πάμε Nether, κυνηγάμε σκελετούς, έχουμε
δρόμο για το Wither τέλος πάντων. Αλλά ναι, αυτά θα έχει η σειρά σε γενικές γραμμές. Τώρα σε κάθε επεισόδιο θα κάνω ένα διαφορετικό build, επειδή build θα κάνω όπως είπα και ξαναείπα. Δηλαδή σπίτια, στάβλους, spoil alert, δεν πειράζει και ό,τι άλλο προκύψει. Έχω δηλαδή κάμποσες ιδέες για το τι θα κάνω. Τώρα στο σημερινό επεισόδιο αυτό που θα κάνουμε θα είναι να σκοτώσουμε καμιά κότα ή γαλοπούλα ή ό,τι στο διάλογο είναι. Συγγνώμη. Και γουρνάκια. Τα γουρνάκια ξέρω εγώ σαν πρόσωπα είναι. Σαν πρόσωπα villager έχουν γίνει. Άμα τύχει να δούμε ένα. Κοιτάξτε πως είναι. Νομίζω το προλάβατε κάποιοι. Άλλοι θα πάτε πίσω το βίντεο, είμαι σίγουρος πως κάνω εγώ σε κάθε βίντεο και θέλω να δω κάτι. Πού πήγε τις πήρα. Πώς πήγαν εδώ. What the fuck Minecraft. Just what the fuck Minecraft. Κάνει φούρνος. Θέλω να δω τώρα πού θα βρω σπηλιά για να μείνω. Μέσα σε ένα δάσος. Γαμώ τη ζω. Συγγνώμη πάλι. Αλλά είχα ρεϊτζάρει στο live stream. Και μου έχει κολλήσει τώρα. Παίζαμε LOL με τον Captain Boys και με τον Captain Ghost. Και δεν με έχετε δει να παίζω LOL ούτε θέλετε. Αν και θα δείτε σε κάποιο βίντεο. Και είναι πάρα πολύ κακό. Βασικά έχει ο Captain Boys βίντεο που παίζω LOL. Και έριξα rage και εκεί, ναι. Δεν θέλω να το βάλω στο Discord, με κοροϊδεύετε μετά. Λοιπόν, τώρα ψάχνουμε σπηλιά για όσοι αναρωτιούνται. Σε ένα ωραίο birch forest. Α, κοτούλες. Γεια σας. Να, οι κότες σαν χαλοπούλες είναι. Σκοτώσουμε και μερικές αγελάδες. Να μην έχουμε τουλάχιστον το πρόβλημα φαγητού. Οι αγελάδες έχουν πάρα πολύ φάση, εντάξει. Οι αγελάδες τις λατρεύω. Κοιτάξτε απλά. Σαν άλογα είναι. Σαν άλογα με βούλες. Άμα είχε ρίξει ήταν ζεύρα με βούλες. Τι είπα τώρα. Τέλος πάντων. Καλοπούλες. Επίσης ένα ακόμα πράγμα που θέλω να πω και το έχω ξεχάσει. Γιατί ξεχνάω πάντα όταν κάνω record. Ένα ακόμα πράγμα που θέλω να πω είναι ότι δεν θα δείτε πάρα πολύ. Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλα αλήθεια. Τόσο μεγάλα είναι. That's what she said, αλλά τέλος πάντων. Τόσο μεγάλα είναι τα δέντρα εδώ. Ω Ραβίν. Όλε Ραβίν. Τι είναι αυτό. Ναι. Αυτό είναι λίγο βαθύ. That's what she said. Ναι, αυτό είναι κάτι περισσότερο πρόβλημα. Αυτό είναι γκρεμός. Αλλά... Γελάδα. Βλέπω καλό πράγμα εκεί. Και ευχόμαστε, αν πέσω σε εκείνο και το νερό, να συνεχίζεται. Ουφ. Έχει καλό πράγμα, ναι. Έχει πολύ καλό πράγμα, έχουμε iron εδώ. Και ήταν λίγο περίεργο αυτό που έκανα, γιατί το παραλίγο στο και δεν θα ήταν ιδιαίτερα καλό αυτό. Το καλό είναι ότι βρήκαμε iron. Και δεν σκέφτηκα ένα πράγμα. Πώς ανεβαίνω.
Ναι. Αν βρω ένα cave θα είμαι πραγματικά περήφανος στον εαυτό μου. Αλλά σκατά, τι θα βρω cave εδώ. Το σημερινό βίντεο θα είναι γύρω στα 15 λεπτά επειδή δεν παίζει να κρατηθεί πολύ υπολογιστής μου. Από το πρωί εκτός είναι. Φάιτε νομίζω να χαλάσω τις άλλες. Και ξεκίνησα και 5 και είναι... Α, κάτσε ρε. Σε 5 λεπτά το κλείνω, εντάξει. Οπότε θα κάνουμε λίγο mining αυτά τα τελευταία λεπτά που έχουμε. Πρέπει να ψυχικό. Τι έκανα. Off camera θα εξερευνήσω λίγο αυτό το ραβίν επειδή είναι αρκετά μεγάλο και βλέπω έχει κάμποσο coal, iron και αν βρω κανένα cave σε αυτό το ραβίν στο επόμενο επεισόδιο. Αυτό μάλλον θα ανέβει σήμερα, Τετάρτη νομίζω είναι σήμερα. Ναι, Τετάρτη είναι σήμερα. Θα ανέβει σήμερα το βράδυ λογικά. Αν δεν ανέβει, σίγουρα αύριο, Πέμπτη, σίγουρα. Πω έχει... Μέσα στο iron είναι αυτή η σπηλιά, Θα βγω από εδώ με full iron. 27 έχω. Σπαθιά θα κάνω ό,τι θέλω θα κάνω. Επίσης θέλω να μου πείτε τι θέλετε για... Θέλω να μου πείτε στα σχόλια οπωσδήποτε, γιατί αυτό είναι σημαντικό. Τι θέλετε να είναι η επόμενη σειρά. 2 σειρές μπορούμε να κάνουμε. Νούμερο 1 LOL, αλλά να το πω από τώρα, LOL σε πολύ χαμηλή ανάλυση και φοβάμαι ότι δεν θα σας αρέσει. Γι' αυτό δεν σκέφτομαι να κάνω LOL, δεν θέλω να το σκεφτώ καν. Και δεύτερο που μπορώ να κάνω είναι τέτοιο. Minecraft, ό,τι γουστάρετε από minigame μέχρι ξέρω εγώ adventure map. Και adventure map μπορούμε να κάνουμε. Και τρίτη επιλογή είναι Hearthstone που είμαι νουμπάς, να ξέρετε και αυτό. Αλλά βασικά θα γελάτε με τον deck μου. Τέλος πάντων. Αυτές οι τρεις επιλογές νομίζω. Μετά έχω άλλα παιχνιδάκια. Οπότε τέταρτη επιλογή είναι Pokemon, Leaf Green ή Emerald. Παλιές κασέτες πες, θα παίξω Pokemon αν παίξω. Δεν έχω κάτι άλλο βασικά. Ή να κάνω game reviews. Γιατί έχω μερικά games που θέλω να κάνω review. Και επίσης θέλω πάρα πολύ να κλείσω στο νερό. Και να ανέβω εκεί πάνω. Θέλω να μου γράψετε λοιπόν στα σχόλια αν θέλετε να δείτε κάποια από αυτά τα games. Αν θέλετε, πολύ ευχαρίστως, θα ξεκινήσουμε καινούργια σειρά. Πες μου ότι δεν τα πήρα. Ναι, κλασικά δεν τα είχα πάρει. Και δεν έχω συναντήσει ούτε ένα mob, το οποίο είναι θαύμα. Και δεν ξέρω πως το έπαθα. Όποτε έβγαζα βίντεο, δηλαδή αυτό το βίντεο το έχω προσπαθήσει άπειρες φορές. Τι γίνεται παιδιά? Όποτε έβγαζα βίντεο τέλος πάντων ήταν κατακλυσμός από mobs. Δεν με αφήνα να περπατήσω. Έκανες ένα βήμα? Όχι Shadow. Πάρε Skeleton. Έκανες κι άλλο βήμα? Witch, ωραία. Και αυτά. Τώρα πώς ανεβαίνουμε? Θα βρω έναν τρόπο να ανέβουμε. Θα βρούμε έναν τρόπο να ανέβουμε κάπως. Αυτό στο επόμενο επεισόδιο όμως.
Αυτό λοιπόν για σήμερα, παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα comment, κάντε ένα like, κάντε με ένα subscribe στο κανάλι. Και βρήκαμε spider, επιτέλους mob. Και μέχρι την επόμενη φορά, δηλαδή το δεύτερο επεισόδιο survival, τα λέμε.